Καλησπερίζω τις φίλες και τους φίλους μου. Όπως βλέπετε και στο προφίλ μου είμαι η Εκάτη. Είναι η πρώτη φορά που ανεβάζω βιντεάκι σε social. Δεν ασχολούμαι καθόλου με όλα αυτά. Ασχολούμαι όμως με τη λευκή μαγεία συγκεκριμένα πάρα πολλά χρόνια. Και ήθελα να φτιάξω ένα κανάλι και λογαριασμούς είτε σε TikTok είτε σε Instagram για να γνωριστούμε, να γίνουμε μια πολύ ωραία παρέα, να τα λέμε, να μιλάμε, να μοιραζόμαστε τους προβληματισμούς μας, να λέμε τις γνώμες μας, να λέμε τα πάντα. Σαν πρώτη ημέρα, λοιπόν, λέω να σας πω για ένα ξόρκι χαλάρωσης που εγώ το κάνω αρκετά συχνά και με βοηθάει πραγματικά να καθαριστώ εσωτερικά. Γι' αυτό λοιπόν το ξόρκι θα χρειαστείτε απλά μία μπανιέρα με ζεστό νεράκι, χλιαρό προς ζεστό νερό μέχρι τη μέση, ένα μπολ που έχετε στο σπίτι σας, μία κουταλιά της σούπας ζεστό γάλα και ροδοπέταλα από ένα τριαντάφυλλο μεγάλο, σε ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Θα ρίξετε λοιπόν το γάλα στο μπολ και θα πείτε, υπάρχουν μικρές φυσαλίδες στο νερό. Θα πετάξετε έπειτα τα τριαντάφυλλα μέσα και θα πείτε, η χαλάρωση αιωρείται στον αέρα. Θέλω παράλληλα να ανακατέψετε το νερό στην μπανιέρα με το δεξί σας χέρι συγκεκριμένα και παράλληλα να λέτε τόσο ήρεμο όσο η μεγάλη θάλασσα. Μετά από αυτό θα ρίξετε το περιεχόμενο του μπολ στην μπανιέρα και θα πείτε με όσο καθαρότητα μπορείτε. Απορρόφησε το άγχος και τις αρνητικές μου σκέψεις. Αυτή να είναι η στιγμή της ηρεμίας και της χαλάρωσής μου. Και έπειτα φίλοι και φίλες μου, θέλω να βυθιστείτε σε μια κατάσταση ηρεμίας και ευδαιμονίας. Και σας ξαναλέω ότι εμένα με βοηθάει πολύ αυτό. Αυτό θα είναι το πρώτο μας βιντεάκι για σήμερα, μικρό, ήθελα να είναι αναγνωριστικό και έρχονται πολύ ωραία πράγματα και πραγματικά ελπίζω να γίνουμε μια πολύ όμορφη παρέα.